Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα όπλο που πετάει λάστιχα. Έχω πάρει ένα ξύλο, έχω πάρει αυτό εδώ πέρα το όπλο και θα σας δείξω. Έχω κάνει εδώ πέρα δύο χαράδες. Και έχω πάρει το λάστιχο έτσι και το μαγκώνω και πετάγεται. Αλλά μπορείτε να πατάξετε και χοντρά λάστιχα. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα ξύλο, περίπου όσο τελειώνει το λάστιχο. Το λάστιχο μπορεί να δώσει ως τόσο. Εμείς το κάνουμε 2,3 πιο μακρύ. Λοιπόν, το κάνουμε λίγο στην άκρη. Λοιπόν, έτσι. Και τώρα κάνουμε δύο χαράδρες εδώ πέρα, δύο φαρδιές, όσο μπορείτε πιο φαρδιές. Κάνετε και από την άλλη. Κόπηκα λίγο, δεν πειράζει. Το δεν πειράζει. Τώρα το γίνεται από την άλλη λίγο. Να σιώσει. Τώρα παίρνουμε ένα μανταλάκι, το ερμαίνουμε εδώ πέρα όσο πιο μπορούμε πίσω. Τώρα παίρνουμε ένα λάστιχο, δύο λάστιχα τέλος πάντων, τα επιπλώνουμε έτσι και βάζουμε το λάστιχο εδώ πέρα. Το βάζουμε κάπου έτσι. Για να μην φύγει, τώρα δεν φεύγει. Αλλά αυτό δεν φτάνει. Τότε πρέπει να το ενισχύσουμε με λίγη κολλητική ταινία. Παίρνουμε το σιλοτέιπ. Μισό λεπτό να το βάλω. Έτσι. Το κόβουμε. Όπα. Τώρα βάζουμε. Γίνει λίγο πιο λεπτό. Έτσι. Οπότε πιστεύω πρόβλημα δεν έχω. Έτσι. Τώρα παίρνουμε άλλο ένα. Το δούμε, κάνουμε έτσι. Έτσι. Και τώρα θα ανοίγουμε το μανταλάκι, το μαγκόν, το πάμε πίσω στο μανταλάκι. Κοιτάξτε στο δεύτερο που έχει. Και τώρα το πάμε πίσω. Το
πάμε στη μεριά, καταλάβετε, την άλλη από πίσω. Θα κάνουμε έτσι. Εδώ. Τώρα βγάζουμε λίγο ζελοτέιπ, λίγο στιφό. Το περνάμε. Ωραία. Και έτσι. Ακόμα να μην φαίνεται το λάστιχο όσο γίνεται. Πιο πολύ για ομορφιά, τίποτα άλλο. Λοιπόν, τώρα περνάμε ένα λάστιχο. Ανοίγουμε. Έτσι. Και τώρα το περνάμε από μέσα. Έτσι. Και τώρα το μαγκώνουμε και πάμε πάλι στο πίσω. Τώρα έχει γίνει κάπως έτσι. Τώρα, αν θέλετε να βάζετε και χοντρά λάστιχα που ασκούν πιο πολύ πίεση, το βάζετε, το κάνετε έτσι, βάζετε μέσα και το περνάτε από αυτή τη χαραμάδα που έχει εδώ πέρα. Τώρα γίνεται κάπως έτσι. Και τώρα, για λόγους εντάξει πιο πολύ εμφάνισης, παίρνετε το ζελοτέιπ υπάρχει ένα πρόβλημα. Και τώρα το κάνετε εδώ πέρα, λάστιχα, πάτε έτσι εδώ πέρα. Έτσι. Και τώρα θα σας δείξω το χοντρό λάστιχο που μπαίνει η ίδια με το λεπτό. Απλώς το λεπτό, έτσι μπροστά εδώ πέρα, μπαίνει μέσα δύο χαράδες που είχαμε κάνει πιο πριν. Λοιπόν, το κάνουμε έτσι. Το μαγκώνουμε με το λάστιχο. Όπα, μας έφυγε. Θα κάνουμε εδώ πέρα έτσι. Τώρα καλά. Το μαγκώνουμε. Και τώρα πετάγεται, άμα το ανοίξουμε έτσι, πετάγεται το λεπτό, θα σου δείξω ότι δεν πειράζει. Το βάζουμε μέσα δύο χαράδες που είχαμε κάνει πριν. Το γατζώνουμε. Και αυτό, να κοιτάξτε, μόλις το ανοίγουμε, πετάγεται. Αυτό το βίντεο ήταν από τα πειράματα του Δημήτρη Κουντούρη.